Σας ευχαριστώ. Δεν σας άκουσα, ναι, να περιφέρομαι. Αλλά καλύτερα να είμαι συμμαζεμένη γιατί είναι παράξενη η αίθουσα με δύο παραρτήματα. Το βιβλίο του κυρίου Τόμπρου είναι σοβαρό. Είναι σοβαρό και υπεύθυνο. Είναι βιβλίο ιστορικού. Και αυτό δεν το βρίσκεις εύκολα. Πολλές φορές γράφουμε επιπόλαια, γράφουμε με κατεύθυνση προκατηλημένη και αυτό δεν είναι καλός ιονός. Ο κύριος Τόμπρος έγραψε έτσι όπως πρέπει, αποστασιοποιημένα, και βλέπει κανείς εκεί τα στοιχεία και κρίνει και καταλαβαίνει. Αυτό που περιμένει κανείς από έναν ιστορικό. Επομένως είναι ένα βιβλίο χρησιμότατο. Και το έχουμε ανάγκη, γιατί η ιστορία της Πάτρας είναι, όπως το είπε και πριν στην ομιλία του ο κύριος Τόμπρος, η περιγραφή όλων των αδυναμιών του αγώνα. Άμα θες να δεις γιατί δεν πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά στην Επανάσταση του 21, κοιτάει κανείς την Πάτρα. Γιατί δεν την πήραμε ποτέ. Δεν πήραμε ποτέ ούτε την Πάτρα, ούτε τη Μεθόνη, ούτε την Κορώνη, ούτε το Ρίο, ούτε το Αντίριο, ούτε την Αύπακτο. Αυτό σήμαινε ότι στη διάρκεια των περίπου 8 χρόνων του αγώνα οι Οθωμανοί έλεγχαν τη δυτική πλευρά της Πελοποννήσου και εμέσως και τη δυτική πλευρά της στερεάς Ελλάδος. Διότι όποιος ελέγχει την Πάτρα, η Πάτρα από το Μεσολόγγι με πλοίο είναι μια αστεία απόσταση. Επομένως οι Οθωμανοί μέχρι τέλους του αγώνα ήταν σε θέση να απειλούν, και πραγματικά φάνηκε όταν ήρθε η δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου, να απειλούν το Μεσολόγγι, επομένως να απειλούν την Επανάσταση με τέλος. Όταν έπεσε το Μεσολόγγι, αν έχετε διαβάσει τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη, ο Κολοκοτρώνης περιγράφει ότι έμαθε τα νέα της πτώσης του Μεσολογγίου στη διάρκεια της τρίτης Εθνοσυνέλευσης της Τριζίνας. Βρίσκονταν στην Εθνοσυνέλευση και είπε «Και ακούμπησα εις ένα δέντρον και δεν έκραινε κανείς, δηλαδή δεν ακουγόταν κανείς να μιλάει για μισή ώρα, οι Έλληνες για μισή ώρα να μην μιλήσουν, καταλαβαίνετε δηλαδή, για μισή ώρα δεν έκραινε κανείς ότι χανόμαστε». Δηλαδή το μήνυμα ήταν πάει, χάσαμε, πολεμήσαμε 8 χρόνια και πάμε εκεί που πάμε. Έχει σημασία λοιπόν το ότι δεν ελέγξαμε τα κάστρα της δυτικής στερεάς, της δυτικής Ελλάδος, γενικά, Πελοποννήσου, και χάσαμε και το Μεσολόγγι. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό ήταν μοιραίο στον αγώνα και χρειάστηκε πολλά να γίνουν για να κρατηθεί όρθιος. Η Πάτρα δεν είναι σαν τα άλλα κάστρα. Έχει σημασία να δούμε το εξής. Η Επανάσταση ξεκίνησε εκτός σημερινού ελληνικού χώρου, στη σημερινή Ρουμανία, στην Βλαχία και στη Μολδαβία, δηλαδή το Φεβρουάριο του 1821, σε μια εταιρεία, από μια εταιρεία, τη φιλική εταιρεία, στην οποία η πλειοψηφία των μελών της ήταν γύρω στο 53% έμποροι, και αν έβαζες μαζί και τους προύχοντες και τους υψηλόβαθμους οι κληρικούς, γύρω στο 70% αυτής της εταιρείας ήταν στελέχη της ελληνικής κοινωνίας, δηλαδή έμποροι, προύχοντες και κληρικοί. Αυτό θα παίξει ρόλο στα πράγματα και θα παίξει ρόλο και μας χρειάζεται και όταν μιλούμε και για την περιστατικά όπως είναι αυτά που μας απασχολούν. Και επίσης είναι χαρακτηριστικό ότι η πλειοψηφία των μελών, η μεγαλύτερη ομάδα των μελών της φιλικής εταιρείας ήταν πελοποννησιακής καταγωγής. Η Πελοπόννησος ήταν η ναυαρχίδα της Επανάστασης του 1921 και είναι χαρακτηριστικό ότι στη φιλική εταιρεία όλοι οι υψηλόβαθμοι κληρικοί της Πελοποννήσου ήταν μέλη, όπως και όλες οι μεγάλες περίφημες προχοντικές οικογένειες της Πελοποννήσου, όλες οι οικογένειες οι προχοντικές της Πελοποννήσου ήταν μέλη της φιλικής εταιρείας. Έχει ενδιαφέρον να το παραβάλει κανείς με τη Ρούμελη,
στην οποία ένα πολύ μικρό ποσοστό τον αντιστοιχούσε στα μέλη της φιλικής εταιρείας, όπως και πολύ λίγοι αρματολοί της Ρούμελης ήταν μέλη της φιλικής εταιρείας. Αυτό έχει ενδιαφέρον αν το δει κανείς και για διάφορες άλλες αναγνώσεις των δεδομένων της Επανάστασης του 1921, αν κανείς λάβει υπόψη του ότι τελικά αυτή η Επανάσταση, η οποία ξεκίνησε για να συμπεριλάβει όλη τη σημερινή Ρουμανία, όλη τη σημερινή Ρουμανία, αυτός ήταν ο στόχος. Σήμερα μας φαίνεται παράξενο, αλλά για τα δεδομένα της εποχής θεωρούνταν αυτονόητο. Θα καταλαμβανόταν όλη η σημερινή Ρουμανία, όλη η σημερινή Βουλγαρία, όλη η σημερινή Ανατολική Θράκη, Κωνσταντινούπολη, τα παράλια της Μικράς Ασίας, Ήπειρος, Μακεδονία, Θεσσαλία, Ρούμελη, νησιά του Αιγαίου, Κρήτη. Σωστά. Αυτός ήταν ο στόχος και έτσι ξεκίνησε. Ξέρετε όμως ότι αυτό είτε με σφαγές τοπικές είτε με αποτυχία των επαναστατικών κινημάτων απέτυχε. Ποια κομμάτια τελικά κράτησαν την Επανάσταση? Ένα πολύ μικρό κομμάτι του ελληνισμού. Η Ρούμελη, η Πελοπόννησο, τα νησιά του Αργοσαρονικού, έχει σημασία, που είναι Πελοπόννησο στην ουσία, οι Κυκλάδες, οι οποίες στην πραγματικότητα ήταν εξάρτημα της Επανάστασης, δεν πήραν ακριβώς σοβαρό μέρος στην Επανάσταση, αλλά μετήχαν, και κάποια νησιά του Αιγαίου, τα οποία πήραν μέρος. Η Κρήτη μέχρι το 24, η Κάσος, η Χίος, η Σάμος, όλα τα υπόλοιπα νησιά του μακρινού Αιγαίου το πράγμα χάθηκε. Επομένως ήταν ένα μικρό κομμάτι του ελληνισμού αυτό που πολέμησε στην Επανάσταση του 1921. Και από αυτό το κομμάτι του ελληνισμού τα δύο μεγαλύτερα τμήματα είναι η Πελοπόννησος, που είναι η μεγαλύτερη απόλυση. Η Πελοπόννησος είναι μεγάλη. Είναι περίπου στο μέγεθος της σημερινής Ολλανδίας. Δεν είναι ό,τι. Λίγο μικρότερη από τη σημερινή Ολλανδία είναι η Πελοπόννησος. Είναι μεγάλη περιοχή, και η Ρούμελη, που και αυτή είναι μεγάλη, λιγότερο βέβαια. Όλα τα άλλα είναι μικρά μέρη, σπαρμένα. Έχει σημασία πώς τα κρατάς αυτά απέναντι σε μια δύναμη όπως είναι η Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία μπορούσε να σε χτυπήσει από πολλές πλευρές. Εξ αρχής ήταν μια αποκοτιά αυτό που συνέβη, μια παλαβομάρα. Ένας μικρός, μια αναλογικά μικρή δύναμη, χτυπάει να χτυπήσει ένα Γολιάθ, τον κοιτάει κατάματα και του λέει θα σε νικήσω. Δεν είναι απλά αυτά τα πράγματα, έπρεπε να βγούνε πέρα. Σε αυτή την εξέλιξη η Πελοπόννησος, και το φάνηκε στην Επανάσταση ολόκληρη, θα είναι η ναυαρχίδα. Θα είναι η ναυαρχίδα της Επανάστασης εκ των πραγμάτων, και λόγω θέσεως και λόγω μεγέθους και λόγω δυνατοτήτων. Κανείς δεν έχει την αναλογία βουνών και πεδιάδων σαν την Πελοπόννησο, έχει σημασία όλο αυτό. Και επίσης η Πελοπόννησος ήταν νότια-νότια, έχει σημασία. Όσο πιο νότια ήσουν πιο απομακρυσμένος από τα μεγάλα στρατόπεδα των Οθωμανών. Τα μεγάλα στρατόπεδα των Οθωμανών ήταν στη γραμμή Κωνσταντινούπολη, Αδριανούπολη, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, Λάρισα. Εκεί ήταν τα μεγάλα στρατεύματα. Εκεί ήταν χιλιάδες στρατιώτες. Αν θα ερχότανε η δύναμη που θα σε τσάκιζε, από εκεί θα ερχότανε. Και όσο βορειότερα στη ζώνη που λέμε, τόσο μεγαλύτερος ο τουρκικός πληθυσμός. Όσο κατέβαινες νοτιότερα, μειωνότανε ο τουρκικός πληθυσμός. Άρα και στη Ρούμελη ο τουρκικός πληθυσμός αναλογικά ήταν μικρός. Στη Ρούμελη, επειδή ήταν πολύ ψηλά τα βουνά και στα ψηλά βουνά οι Τούρκοι δεν πήγαιναν, επομένως οι Τούρκοι στη Ρούμελη ήταν σε ημιορεινά και παράλια. Και στην Πελοπόννησο, στην οποία οι Οθωμανοί δεν ξεπερνούσαν το 10% του πληθυσμού. Έλεγχαν φυσικά το πλουσιότερο τμήμα της Πελοποννήσου, τα πλουσιότερα χωράφια της Πελοποννήσου, με απόσταση, περίπου 10 εκατομμύρια στρέμματα, τα καλύτερα της Πελοποννήσου ήταν στα χέρια Τούρκων γεωκτημόνων, δεν τα συζητούμε, και ο τουρκικός πληθυσμός της Πελοποννήσου κατοικούσε σε κάστρα. Ποια κάστρα?
την Τρίπολη, στο κέντρο στο τέτριο της Πελοποννήσου, γιατί ήταν το διοικητικό κέντρο της Πελοποννήσου και επομένως είχε επαρκή ή κάπως είχε στρατεύματα. Η Πάτρα επίσης είχε Τούρκους. Στη διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας οι Τούρκοι κατοικούσαν μέσα στα κάστρα. Μέσα στα κάστρα δεν κατοικούσε μη μουσουλμάνος. Οι Έλληνες δηλαδή κατοικούσαν πάντα έξω από τα κάστρα. Μέσα στα κάστρα ήταν Τούρκοι. Έχει σημασία. Γιατί όταν έγινε η πρώτη ξεκίνησε η Πάτρα την Επανάσταση μαζί με την Καλαμάτα, πρώτη. 21 προς 22 Μαρτίου ξεκίνησε. Και μπήκαν ελληνικά στρατεύματα μέσα στην Πάτρα. Πού μπήκαν? Μπήκαν στο τμήμα έξω από τα κάστρα. Σωστά? Που ήταν το πιο απλό να χτυπήσεις. Δεν λέω ότι ήταν. Το πρόβλημα είναι να νικήσεις το κάστρο και να μπεις μέσα στο κάστρο. Αυτό δεν μπήκαμε ποτέ. Αυτό είναι ότι δεν καταλάβαμε την Πάτρα. Δεν καταλάβαμε ποτέ το κάστρο της Πάτρας, ούτε τους Τούρκους που ήταν μέσα. Τι καταλάβαμε? Όποτε κάναμε ό,τι κάναμε, τα σπίτια που ήταν εκτός του κάστρου. Κάποια από αυτά ήταν Εβραίων, κάποια από αυτά ήταν Ελλήνων και κάποια από αυτά ήταν Τούρκων. Και γενικά, θα το γνωρίζετε ίσως, το είπε και ο κύριος Τόμπρος, στην πρώτη επίθεση της 21ης προς την 22η Μαρτίου ευνηδιάστηκαν οι Τούρκοι στο εκτός κάστρου τμήμα. Οι Έλληνες άρχισαν τις καταστροφές και τις λαιλασίες και αντί να τελειώσουν το έργο τους ξεχάστηκαν ότι πολεμούν εναντίον των Τούρκων και λαιλατούσαν επιμέρες τα σπίτια. Με αποτέλεσμα οι Τούρκοι να βρουν το χρόνο και να στείλουν ένα ασήμαντο στην πραγματικότητα στράτευμα για να διώξουν τους Έλληνες, οι οποίοι το μόνο που σκεφτόταν μέχρι τέλους, οι περισσότεροι δηλαδή, δεν λέμε, ήταν και εκείνοι οι οποίοι είχαν στο μυαλό και λέγανε τι κάνετε, τώρα θα πρέπει να την πάρουμε. Μέχρι τέλους, λαιλατούσαν μέχρι τέλους και χάθηκε η μεγαλύτερη ευκαιρία του να πάρθει η πόλη στην πρώτη επίθεση. Τουλάχιστον η πόλη η εκτός κάστρου. Να την ασφαλίσεις για να μπεις στο επόμενο χτύπημα. Ήδη δηλαδή έχουμε ένα βαρύ περιστατικό που κυνηγάει την Ελληνική Επανάσταση. Είναι αυτό που έλεγε και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός, ότι ο όχλος που έπαιρνε μέρος στον αγώνα δεν ήταν καθόλου όριμος, ήταν έτοιμος να λαιλατήσει, πλην όμως δεν υπάκουε εις διαταγάς. Ξέρετε, τέτοιες είναι οι διατυπώσεις, γιατί πολλοί από αυτούς που πρωτομπήκαν στον αγώνα δεν ήξεραν ακριβώς, δεν ήταν ακριβώς πληροφορημένοι ούτε μοιημένοι και είπαν ευκαιρία να λαιλατήσουμε και να γυρίσουμε πίσω με χρήματα. Εντάξει. Ανθρώπινο είναι και αυτό, μέσα στο παιχνίδι είναι και αυτό, και η Πάτρα το έζησε στη διαπασόν. Γιατί δεν είναι η μόνη φορά που χάθηκε από λαιλασία, και τη δεύτερη προσπάθεια κατάληψης των πατρών, και αυτή από την αφοσίωση της στη λαιλασία χάθηκε σε μεγάλο βαθμό. Θα μπορούσε ενδεχομένως να έχει κερδιθεί. Αυτό το κομμάτι που σας λέω θα το δείτε και στο βιβλίο φυσικά, γιατί εντάξει, το ξέρουμε από πολλές πλευρές και θρηνούσαν. Οι πατριώτες Έλληνες τραβούσαν τα μαλλιά τους για το ότι ξεκινώντας χάσαμε το κάστρο της Πάτρας. Αυτό είναι σημαντικό. Αν το είχαμε αν το είχαμε, θα κρατούσαμε και το Μεσολόγγι και τα λοιπά, αλλά και η γιαγιά μου αν είχε θα ήταν σιδηρόδρομος. Δεν συμπεριφερθήκαμε με σοφία, με φρόνηση και με αφοσίωση. Φταίνε όλα όσα ακούσατε από τον κύριο Τόμπρο, αλλά και αυτή η πλευρά που είπαμε. Ξεκίνησα λέγοντάς σας ότι έτσι πως ξεκίνησε η Επανάσταση του 1921, η Πελοπόννησος επρόκειτο με απόσταση να αποδειχθεί η ναυαρχίδα της Επανάστασης για τους λόγους που είπαμε. Νότια-νότια, με περίφημα κάστρα. Η Πελοπόννησος πάντα ήταν πάρα πολύ
σημαντική για οποιονδήποτε κυριαρχούσε στην Ανατολική Μεσόγειο, και εξ αυτού στην Πελοπόννησο υπήρχαν από τους Μικηναϊκούς χρόνους κάστρα που μετά έγιναν κλασικής εποχής και μετά ρωμαϊκά και μετά βυζαντινά και μετά βενετσιάνικα. Είναι περίπου 50 κάστρα στην Πελοπόννησο, μερικά από αυτά από τα καλύτερα της Ανατολικής Μεσογείου. Της Πάτρας δεν ήταν το περίφημο κάστρο, αλλά ήταν ένα σοβαρό κάστρο, ένα σημαντικό κάστρο. Και ήταν πολύ σημαντική η Πάτρα, διότι ήταν πόλης εμπορίου, πολύ κοντά στα νησιά της Επτανήσου, τα οποία νησιά της Επτανήσου είναι Ευρώπη. Ο Κολοκοτρώνης έλεγε εκεί, στην Ευρώπη. Λες, κολυμπάς από τη δυτική στερεά στη Ζάκυνθο, το κολυμπάς. Αλλά ήταν, λες και έλεγε στην Αμερική, να πούμε, γιατί εκεί ήταν άλλη κατάσταση. Και όταν γίνεται η Ελληνική Επανάσταση, τα νησιά του Ιωνίου είναι κάτω από αγγλικό έλεγχο. Έχει σημασία αυτό, ότι όταν γίνεται η Ελληνική Επανάσταση, η πιο σημαντική χώρα στην ανθρώπινη ιστορία, η πιο μεγάλη δύναμη, όχι του κόσμου της εποχής εκείνης, στην ανθρώπινη ιστορία, η Αγγλία. Στο 19ο αιώνα έλεγες τη λέξη Αγγλία και σου σταματούσε η αναπνοή από την δύναμη αυτής της χώρας, η οποία είχε στήσει τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία που είχε ποτέ στεθεί στην ανθρώπινη ιστορία. Και άρα τα Επτάνησα ανήκουν στη μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου, που είναι χριστιανική και τέλος πάντων είναι και πολύ κοντά σου. Και όπως ξέρετε, η Επανάσταση θα επιδιώξει να συνδυαστεί με την Αγγλία και θα γίνει εκείνη από την οποία θα ζητήσουμε 2 φορές δάνεια και όλα αυτά και όλα αυτά. Γιατί το λέω αυτό? Διότι απέναντι είναι η ελπίδα, η Ευρώπη. Σωστά. Και είναι η Πάτρα το πιο κοντινό μεγάλο κάστρο προς αυτήν την Ευρώπη. Έχει σημασία. Είναι κάστρο σημαντικό, κατοικούν εκεί Τούρκοι σημαντικοί, και πολλοί από αυτούς στον πλούσιο κάμπο που υπάρχει ολόγυρα ελέγχουν τους καλύτερες γέες. Έχει σημασία αυτό. Στην Πελοπόννησο θα γίνουν όλα τα μεγάλα της Επανάστασης. Οι πιο μεγάλες μάχες της Επαναστάσεως θα γίνουν στην Πελοπόννησο, οι πιο κρίσιμες μάχες. Εδώ θα γίνουν όλες οι μάχες του εμφυλίου. Δεν ξέρω αν είναι... Απλώς δείχνει όμως το ειδικό βάρος της Πελοποννήσου. Ούτε μία μάχη του εμφυλίου δεν έγινε εκτός Πελοποννήσου. Μέσα στην Πελοπόννησο έγιναν όλες οι μάχες του εμφυλίου. Ακόμη και οι Ρουμελιώτες ήρθαν στην Πελοπόννησο για να πολεμήσουν. Δεν πήγαν αντίστροφα προς τα εκεί. Θέλω να πω, όλα έγιναν στην Πελοπόννησο. Όλες οι πρωτεύουσες που κατά καιρούς επελέγησαν για πρωτεύουσες από τους Έλληνες στις εθνικές τους συνελεύσεις είναι πελοποννησιακές πόλεις. Η πρώτη πρωτεύουσα της Επανάστασης ορίστηκε η Κόρινθος, γι' αυτό και την ακούσατε να την αναφέρει ο κύριος Τόμπρος. Η Κόρινθος είναι πάρα πολύ σημαντική πόλη, ορίστηκε ως πρωτεύουσα, πρώτη πρωτεύουσα των επαναστατημένων Ελλήνων από την Εθνοσυνέλευση της Επιδαύρου, η δεύτερη το Άργος, η τρίτη το Ναύπλιο, μετά ξανά το Άργος, γιατί στο Ναύπλιο συνέβαιναν πολλά, μετά η Αίγινα, μετά ξανά το Ναύπλιο, μέχρι να γίνει η Αθήνα η πρωτεύουσα του κράτους όταν θα γίνει. Το λέω αυτό διότι όλες οι πρωτεύουσες που κατά καιρούς επελέγησαν ήταν πελοποννησιακές πόλεις. Πουθενά αλλού δεν φαντάστηκε κανείς να τοποθετήσει η πρωτεύουσα. Και επιπλέον εδώ έγιναν όλες οι εθνοσυνελεύσεις. Το έθνος δηλαδή για να βρεθεί και να συζητήσει πάλι στην Πελοπόννησο το έκανε. Όπως γνωρίζετε, η πρώτη στην Επίδαυρο, η δεύτερη στην Αρκαδία, το παράλιο, το άστρο της Κοινούριας, και η τρίτη η οποία ήταν περιφερόμενη και τελικά έγινε της Τριζίνας πάλι. Δηλαδή Αργολιδοκορινθία και τα λοιπά ήταν οι περιοχές στις οποίες βρέθηκε το έθνος. Το λέω αυτό διότι η Πελοπόννησος δεν είναι ότι ήταν εξ αρχής, ήταν φανερό ότι εκεί θα παιχθούν όλα τα μεγάλα παιχνίδια για την απελευθέρωση του έθνους, ό,τι σήμαινε αυτό. Και τούτο διότι η στερεά Ελλάδα ήταν μια κατεσπασμένη περιοχή. Η στερεά Ελλάδα είναι πάρα πολύ ορεινή. Οι όγκοι της δηλαδή είναι αλλεπάλληλοι, δεν αφήνουν ενδιάμεσα πεδιάδες. Είναι συνεχής όγκοι. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι
δεν υπάρχει ακριβώς συνοχή. Είναι το κάθε βουνό, ας πούμε, έχει το δικό του, τη δικιά του πορεία, και εκεί είναι οι αρματολοί. Οι αρματολοί, οι οποίοι είναι δημόσιοι υπάλληλοι των Οθωμανών για να επιτηρούν τα ψηλά βουνά και να τους φέρνουν κάτω τους φόρους. Ο κάθε αρματολός έχει τη δικιά του περιοχή, έχει το δικό του κόσμο, κάνει τις δικές του κινήσεις, και εξ αυτού είναι μια κατεσπασμένη περιοχή, δύσκολα να συντονιστεί στον αγώνα. Θα γνωρίζετε ίσως ότι η Δυτική Στερεά μπήκε στον αγώνα με καθυστέρηση 2 μηνών. Εντυπωσιακό πράγμα. Η Δυτική Στερεά. Η Ανατολική Στερεά μπήκε γρήγορα στον αγώνα. Αντίθετα, η Πελοπόννησος μπήκε αμέσως μετά τη Βλαχία και τη Μολδαβία. Η Επανάσταση δεν ξεκίνησε στην Πελοπόννησο, ξεκίνησε στην Βλαχία και στη Μολδαβία. Αλλά το δεύτερο σημείο στο οποίο δόθηκε η προσοχή και η προσπάθεια ήταν η Πελοπόννησος. Γιατί η Πελοπόννησος ήταν ετοιμασμένη στο ανώτερο επίπεδο της, όπως είπαμε. Ο απλός άνθρωπος δεν ήταν καθόλου ετοιμασμένος, όπως είπαμε. Αλλά τα στελέχη αυτής εδώ της κοινωνίας ήταν μέλη της φιλικής εταιρείας. Και μάλιστα πριν από την Επανάσταση είχαν κάνει αλλεπάλληλες συναντήσεις και με αρματολούς και στα νησιά της Επτανήσου και στη Βοστίτσα, δηλαδή στο Αίγυο, και είχαν συζητήσει τι θα κάνουμε. Δεν ήταν απλά τα πράγματα, τώρα θα τα κάνουμε, πότε θα το κάνουμε. Υπήρχαν χίλιες απόψεις. Εν πάση περιπτώσει, όταν ερήφθη ο κύβος ότι ξεκινάνε τα πράγματα στην Πελοπόννησο, η Πελοπόννησος βρέθηκε σε θέση να πρωτοστατήσει. Και τούτο διότι διέθετε αυτούς τους επωνύμους και ισχυρούς κατά τόπους ανθρώπους, που ήταν οι περίφημες 50-55 αρχοντικές οικογένειες αυτής της περιοχής, που αυτές ήταν συντονισμένες εδώ και 150 χρόνια περίπου μεταξύ τους, ενώ είχαν εσωτερικές αντιπαλότητες πολύ ισχυρές, αλλά μεταξύ τους ήταν περίπου τα τελευταία 150 χρόνια συντονισμένες στη διοίκηση των ελληνικών περιοχών, σαν υποδιοίκηση δηλαδή στον Οθωμανικό πλαίσιο της Πελοποννήσου, οι οποίοι και βρίσκονταν και συντονίζονταν σε ένα όργανο επιοθωμανικής αυτοκρατορίας πριν την Επανάσταση, που ονομαζόταν Πελοποννησιακή Γερουσία, και συναντιόνταν τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο στην Τρίπολη και έπαιρνε αποφάσεις επί της λειτουργίας των ελληνικών πληθυσμών της Πελοποννήσου. Και πολλές φορές με την παρουσία του Πασά της Πελοποννήσου και του Αρχιεπισκόπου και των Επισκόπων κτλ. Αυτό σήμαινε ότι η Πελοπόννησος ως περιοχή είχε μια παράξενη ενότητα διοικητική. Γιατί αυτές οι μεγάλες οικογένειες ήταν μεταξύ Οθωμανών και Χριστιανών, όπως ήταν και οι αρματολοί και όπως ήταν και οι κληρικοί. Για τους Οθωμανούς όλος ο κλήρος ήταν διοικητικός μηχανισμός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά δεν έπαβαν αυτοί να είναι μέλη της ελληνικής ελίτ και να είναι και μέλη της φιλικής εταιρείας. Και οι άνθρωποι αυτοί, όταν ξεκίνησε η Επανάσταση του 1921, έχει σημασία αυτό, κανείς στην Πελοπόννησο δεν ήξερε από πόλεμο, μόνο οι Μανιάτες ήξεραν. Γιατί είχε προηγηθεί η σφαγή των κλεφτών της Πελοποννήσου το 1803 με 1806, είχε όλος ο μηχανισμός διοίκησης της Πελοποννήσου, με πρωτοστάτη τον Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως, όπου είχε στείλει αφοριστικό για οποιονδήποτε Έλληνα δεν συμμετάσχει στην εξόντωση των κλεφτών της Πελοποννήσου. Σε αυτή την εξόντωση των κλεφτών της Πελοποννήσου συμμετέσχαν όλος ο Οθωμανικός μηχανισμός, οι μεγάλες οικογένειες οι διοικητικές και όλος ο υψηλόβαθμος κλήρος και ο καθημερινός Πελοποννήσιος άνθρωπος, ο οποίος κυνηγούσε από χωριό σε χωριό τους κλέφτες, μεταξύ αυτών και τον Κολοκοτρώνη. Όπως γνωρίζετε, άμα διαβάσετε τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη, περιγράφει. Ο Κολοκοτρώνης είναι πολύ λιγόλογος. Δεν δίνει μεγάλη... Δεν είναι φλίαρος, είναι δωρικός. Ό,τι περιγράφει, το περιγράφει με λίγα λόγια. Όταν περιγράφει την καταστροφή των κλεφτών της Πελοποννήσου, την οποία έζησε ο ίδιος στο πετσί του, γιατί τον κυνηγούσαν, 17 του ξαδέλφια έχασε και συγγενείς στην ώρα αυτή, θα δίνει 3-4 σελίδες στην περιγραφή αυτή. Και
τον αισθάνεσαι να βαριανασένει από την αγωνία του, γιατί και αυτός παραλίγο να χαθεί. Τελευταία στιγμή βρήκε μια διέξοδο στην Κιλίνη, βρήκε μια βάρκα και πέρασε στη Ζάκυνθο, αλλιώς δεν θα είχε ζήσει κι αυτός. Και περιγράφει πως όλα τα χωριά όπου πήγαινε των Ελλήνων, μόλις τον έβλεπαν, χτυπούσαν τις καμπάνες για να ακούσουν οι Τούρκοι κάτω, να ανεβούνε πάνω, να τους σκοτώσουν. Θέλω να πω, για διάφορους λόγους υπήρξε αυτό. Το 1803-1806 δεν υπάρχουν πλέον κλέφτες στην Πελοπόννησο. Στην Πελοπόννησο έτσι κι αλλιώς δεν υπήρξαν ποτέ αρματολοί. Η Ρούμελη είχε και πάνω αρματολούς. Επομένως, ποιοι μένουν να ξέρουν από πόλεμο? Οι Μανιάτες. Οι Μανιάτες, οι οποίοι είναι μονίμως εφόπλου λόγχοι, τρομεροί πειρατές και τρομεροί λαιλάτες. Αλλά πολεμιστές. Επαγγελματίες λαιλάτες. Αλλά σκληροί πολεμιστές, ξέρουν να πολεμούν, οπότε αυτοί μέχρι τέλους έκαναν ό,τι έκαναν. Και κράτησαν, ακόμη και τον Ιμπραήμ νίκησαν οι Μανιάτες, θέλω να πω. Η υπόλοιπη Πελοποννήσι είναι αυτό που περιέγραφε ο Πολεόν Πατρών Γερμανός, στην ουσία περιέγραφε και τον εαυτό του. Δεν ξέραμε από πόλεμο. Και όλοι οι υπόλοιποι ήταν όχλος, ανενημέρωτος, και αυτός δεν ήξερε από πόλεμο. Και ξεκινάει μια επανάσταση και πρέπει να μάθεις να πολεμάς. Ποιοι ξέρουν από πόλεμο? Κάποιοι από τους κλέφτες που είχαν φύγει και διέφυγαν, σαν τον Κολοκοτρώνη. Ο Κολοκοτρώνης διασώθηκε από την Πελοπόννησο και είχε περάσει στη Ζάκυνθο. Πηγαίνοντας στη Ζάκυνθο, κατατάχθηκε στον αγγλικό, στο σώμα που είχε δημιουργήσει ο αγγλικός στρατός εκεί, επικουρικό σώμα που στηριζόταν σε άτομα της περιοχής, τα οποία θα ήταν, ας πούμε, ένα επικουρικό σώμα του αγγλικού στρατού. Και επομένως, έτσι κι αλλιώς ήξερε γιατί ήταν κλέφτης, και άλλοι κλέφτες που είχαν κάποιοι κλέφτες σωθεί, όπως και εκείνος. Και φυσικά ο Κολοκοτρώνης δεν ήξερε μόνο να πολεμάει κλέφτικα, αλλά επειδή είχε υπηρετήσει εντός εισαγωγικών και κάτι σαν αγγλικό στρατό, ήξερε και από τακτικό στρατό. Έχει σημασία αυτό. Και ήξερε και από Άγγλους. Έχει σημασία αυτό. Δεν ήταν ο απλός άγριος πολεμιστής των βουνών, ήταν πιο κοσμοπολίτης, είχε γίνει μέσα από την διαδικασία αυτή. Δεν ξέρω αν ξέρετε, στη διάρκεια που ήταν στα Επτάνησα, ο Κολοκοτρώνης πουλούσε ζώα. Ήταν ζωέμπορος και τα πουλούσε με πλοία, με καράβια. Δηλαδή ήταν και ναυτικός. Πώς σας φαίνεται όλο αυτό? Ενδιαφέρον κοστούμι, ενδιαφέρον κοστούμι. Έπρεπε να ζήσει ο άνθρωπος, οικογένεια έχει. Ναι. Εν πάση περιπτώσει. Και αυτός θα έρθει πίσω, θα έρθουν πίσω και κάποιοι άλλοι πολεμιστές, και αυτοί ξέρουν από πόλεμο και εκ των πραγμάτων μπορούν να πρωτοστατήσουν σε κάποιες δράσεις. Ποιοι ξέρουν από πόλεμο? Η Καλαμάτα δηλαδή, η οποία καταλήφθηκε, όπως ξέρουμε, μαζί με την Πάτρα, καταλήφθηκε. Γιατί εκεί υπήρχαν επικεφαλής του πράγματος ο ίδιος ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο Πετρόμπεης Μαυρομιχάλης, δηλαδή ο αρχηγός των Μανιατών. Χαιρετίσματα. Οι Μανιάτες ξέρουν να πολεμούν όλοι μαζί. Τους συνδέει, αυτοί είχαν το μάτι του Σκρούτζ. Αυτό ήταν το μεγάλο κίνητρο. Ναι, αλλά πολεμούσαν και καθάριζαν το τοπίο. Και ο Πετρόμπεης Μαυρομιχάλης μαζί με τον Κολοκοτρώνη πήραν την Καλαμάτα, τέλειωσε. Την Πάτρα δεν την πήρε κανείς. Επαναλαμβάνω, δεν την πήρε κανείς. Λέω, γιατί εδώ αυτοί οι οποίοι στάθηκαν για να πολεμήσουν δεν είχαν ακόμη μάθει να πολεμούν. Κοιτάξτε να δείτε. Ο Ανδρέας Λόντος και ο Ανδρέας Ζαΐμης, που ήταν από τους... Αυτοί ήταν καταπληκτικοί προύχοντες, δεν είναι αστείοι. Αυτοί πραγματικά είναι... Αξίζει, κύριε Τόμπρο, να γράψετε ένα βιβλίο για αυτούς τους δύο Αντρέιδες, πολύ σημαντικοί προύχοντες της Πελοποννήσου, οι οποίοι όχι απλώς θα μάθουν να πολεμούν, θα γίνουν πραγματικοί πολεμιστές, ο Ανδρέας Ζαΐμης και ο Ανδρέας Λόντος. Και ο Ανδρέας Ζαΐμης και ο Ανδρέας Λόντος δεν πολέμησαν μόνο στην Πελοπόννησο, πολέμησαν και εκτός Πελοποννήσου, πολέμησαν και στο Μεσολόγγι. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης δεν πολέμησε ποτέ εκτός Πελοποννήσου. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Οι αντίπαλοι του τον κατηγορούσαν ότι ο πατριωτισμός του φτάνει μέχρι τον ισθμόν της Κορίνθου. Ο Κολοκοτρώνης, κοιτάξτε, σοφά έκαμε βέβαια που πολέμησε μόνο στην Πελοπόννησο. Δεν είναι μόνο η Πελοπόννησος. Η Πελοπόννησος είναι ολόκληρη
περιοχή δεν είναι μόνο, και δεύτερο, τη Ρούμελη δεν την ήξερε. Και αν πήγαινε, αισθανόταν ότι δεν θα προσφέρει. Την Πελοπόννησο την ξέρω, εδώ μπορώ να προσφέρω. Και έστειλε το γιο του. Και ο Γενναίος και οι δυο του γη πολέμησαν εκτός Πελοποννήσου. Ο ίδιος δεν πολέμησε εκτός Πελοποννήσου. Ο Ανδρέας Ζαΐμις και ο Ανδρέας Λόντος πολέμησαν και εκτός Πελοποννήσου. Πού? Στη Δυτική Στερεά. Γιατί στη Δυτική Στερεά? Γιατί στην πραγματικότητα η Δυτική Στερεά είναι η ασπίδα της Δυτικής Πελοποννήσου, σωστά. Έχει σημασία αυτό. Ήξεραν, δεν χρειάζεται να είσαι σοφός. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή κρατήθηκε η Επανάσταση μόνο στη Ρούμελη και στην Πελοπόννησο και τα νησιά του Αργοσαρονικού στην πραγματικότητα, γιατί τα άλλα, ξέρετε, με σφαγές χάθηκαν. Ποιο ήταν το μεγάλο πρόβλημα? Καθώς ο Αλίπασας Ιανουάριο του 22 δεν υπάρχει πλέον, τα στρατεύματα απελευθερώνονται, τα Οθωμανικά. Θα κατεβούν στρατεύματα από τα Γιάννενα πλέον, τα οποία είναι στον έλεγχο του Οθωμανού Σουλτάνου, από το ένα και μοναδικό πέρασμα που μπορεί να περάσεις από τη Δυτική Στερεά Ελλάδα, από τα Γιάννενα για να πας κάτω προς την Πελοπόννησο, υπάρχει ένα πέρασμα. Το πέρασμα του Μακρινόρους, που αν θυμάστε πριν γίνει η καινούρια Ιωνία Οδός, το περνάγαμε με τα κτέλ. Μιλάτε εδώ, είμαι η Βασίλισσα το κτέλ, εγώ όπως λέω, είμαι η Βασίλισσα το κτέλ. Κάθε μέρα στα κτέλ είμαι για να πάω κάπου να μιλήσω. Λοιπόν, όταν πήγαινε στα Γιάννενα, από το Αντίριο στα Γιάννενα, περνούσε στα στενά του Μακρινόρους. Ήτανε πραγματικά στενά. Τώρα τα έχει παρακάμψει η καινούρια Ιωνία Οδός. Αυτά είναι 5-6 χιλιόμετρα, τα οποία πρέπει να τα περάσεις. Κοιτάξτε να δείτε. Επομένως, έπρεπε να υπερασπιστεί κανείς τα στενά του Μακρινόρους, που δεν είναι μακριά από το Μεσολόγγι και από το Αιτωλικό, για να μην κατεβούν νοτιότερα οι Οθωμανικές στρατιές. Σωστά. Αν περνάγαν οι Οθωμανικές στρατιές τα στενά του Μακρινόρους, έπρεπε οπωσδήποτε να σταματηθούν σε πολύ δυσμενές έδαφος πλέον, διότι θα έχουν βγει από τα στενά, θα έχουν απλωθεί στις πεδιάδες και εσύ δεν έχεις υπηκό. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Όλη η Ελληνική Επανάσταση βγήκε χωρίς υπηκό. Έχετε ακούσει φράση «επιτέθηκε το υπηκό των Ελλήνων»? Δεν υπήρχε υπηκό. Προς το τέλος της Επανάστασης υπήρξε κάτι από μαζέματα από κάποια άλογα από τους Τούρκους που μαζευτήκαν εδώ θεκίδε και είχαν 2-3 άλογα. Δεν υπήρχε υπηκό. Είναι σαν να κάναμε όλο αυτό τον πόλεμο χωρίς τάγκς. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Εκείνη την εποχή το να έχεις άλογα είναι ότι σήμερα είναι να έχεις τάγκς. Οι Τούρκοι είχαν άλογα, εσύ δεν είχες. Αν περνούσαν τα στενά του Μακρινόρους, θα βγαίναν στις πεδιάδες και εσύ... Είναι πολύ δύσκολο, δεν λέω αδύνατο, είναι πολύ δύσκολο να τους νικήσεις. Δεν ήταν απλά τα πράγματα. Από δε την Ανατολική Στερεά, τι θα κατέβαιναν? Θα κατέβαιναν στρατιές από την Λάρισα, το Γεννήσεχήρ. Πετρίδα μου, λεγόταν επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, λεγόταν Γεννήσεχήρ, Νέα Πόλη. Εκεί ήταν πολύ μεγάλο στρατόπεδο, Οθωμανικό. Μέχρι σήμερα η Λάρισα, όπως ξέρετε, μέχρι και το στρατηγείο του ΝΑΤΟ έχει τοποθετηθεί στη Λάρισα, είναι τόπος στρατού. Τέλειωσε. Εκεί ήταν τεράστιο στρατόπεδο Οθωμανικό. Αν ξεκινούσε ένα στρατόπεδο από εκεί, μια στρατιά από εκεί, και ξεκίνησε, ο Δράμαλης από εκεί ξεκίνησε, αυτή θα περνούσε από την Ανατολική Στερεά, έτσι, γιατί η κάθοδος είναι από την Ανατολική Στερεά. Εκεί υπήρχαν κάποιοι δίωδοι που περίμενες ότι θα περάσει αυτός ο στρατός. Δεν ήταν απλό και έπρεπε οι αρματολοί της Ανατολικής Στερεάς να το σταματήσουν αυτό το στρατό, γιατί τότε θα έμπαινε, θα τελείωνε με την Αττική ολόκληρη, ο στρατός αυτός θα περνούσε την Αττική και μετά θα χτυπούσε την Πελοπόννησο από τα ανατολικά. Επομένως, αυτή ήταν η αγωνία των επαναστατών. Τα ήξεραν, πρακτικά πράγματα, 1, 2, 3. Και τι πίστευαν εξ αρχής ότι μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την εξέλιξη? Ο στόλος. Οι Έλληνες είχαν εμπιστοσύνη στο στόλος τους. Γιατί στη στεριά οι Οθωμανοί ήταν, δεν το συζητάμε, πάρα πολύ ισχυροί. Πίστευαν όμως, ήταν πάρα πολύ ευλαβείς και ευσεβείς και έλεγαν με τη βοήθεια του Θεού
θα το καταφέρουμε. Αυτό έχει δύναμη μέσα του, γιατί σου έδινε εμπιστοσύνη. Αλλιώς, άμα το κοίταγες κατάματα, έλεγες τι πάω να κάνω τώρα. Μην το κοιτάς κατάματα. Ξεκίνα την παλαβομάρα και πάει, τέλειωσε. Έτσι ξεκίνησε. Όμως, όταν η φιλική εταιρεία έκανε τους υπολογισμούς της για τον αριθμό τις δυνάμεις που μπορεί να έχει απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, εκείνο το οποίο πίστευε ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ την ελληνική πλευρά και θα συμβάλλει στην ποθούμενη νίκη, ήταν η υπεροχή των Ελλήνων στη θάλασσα. Οι Έλληνες, όπως ξέρετε, στο δεύτερο μισό του 18ου αιώνα είχαν το μεγαλύτερο εμπορικό ναυτικό της Ανατολικής Μεσογείου, ολόκληρης. Δεν ξέρω αν ξέρετε, σήμερα, το 2023, η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στη γη. Το 20% των πλοίων αυτής της ανθρωπότητας είναι ελληνόκτητα. Έτσι. Έχουμε μία κατάσταση από το 1750 και μετά. Σωστά. Λοιπόν, ήταν εμπορικά πλοία. Δεν ήταν μεγάλα πλοία. Δεν ήταν μεγάλα πλοία, ήταν μικρά, με μικρά κανόνια. Αλλά δεν έπαβε να είναι περίπου 1000. Υπολογιζόταν ότι τα ελληνικά εμπορικά πλοία στις παραμονές της Επανάστασης είναι περίπου 1000. Όπου ήταν ελληνισμός, όχι όπου ήταν ελληνισμός. Γιατί ελληνισμός ήταν και στα παράλια της Μικράς Ασίας και στη Θράκη και τα λοιπά. Εκεί υπολογίζονταν περίπου 1000 εμπορικά πλοία. Και υπολογίζονταν ότι αυτά, επειδή οι Έλληνες ήταν οι πιο καλοί ναυτικοί του Ανατολικής Μεσογείου, θα μπορούσαν να σταματούσαν τον άλλο κίνδυνο. Γιατί από πού μπορούσαν επίσης να έρθουν στρατιές Οθωμανικές να σε χτυπήσουν? Με πλοία. Από την Κωνσταντινούπολη ή από τα παράλια της Μικράς Ασίας να έρθουν με πλοία να σε χτυπήσουν. Άρα, Ύδρα, Σπέτσες, Ψαρά, Πόρος ήτανε πταγμένοι σε αυτή την υπηρεσία. Ακούσατε πριν να λέει ο κύριος Πτόμπρος ότι δεν έδρασε το ελληνικό ναυτικό, δεν συντονίστηκε το ελληνικό ναυτικό στην πολιορκία της Πάτρας. Όποτε έγινε πολιορκία της Πάτρας, το ελληνικό ναυτικό δεν ήταν εκεί. Ή αν ήταν, δεν ήταν αποτελεσματικό. Αυτό έχει μεγάλες ιστορίες να πούμε. Πρέπει να πούμε όμως στο σημείο αυτό ότι η Ελληνική Επανάσταση εδώ στην περιοχή μας που μιλούμε ξεκίνησε με μία δεινή ήττα μας στη θάλασσα, που αν αυτή δεν είχε γίνει, δεν έχει νόημα τώρα να τα λέμε. Το μεγάλο ναυτότοπος κοντά στην Πάτρα ήταν το Γαλαξίδι. Το Γαλαξίδι είναι στον Πατραϊκό κόλπο. Κορινθιακό, οριακά, Κορινθιακό με Πατριακό. Και ήταν η Ύδρα της Δυτικής Ελλάδας. Όχι αστεία, δεν ήταν αστεία. Το Γαλαξίδι ήταν μεγάλος, πολύ σπουδαίος ναυτότοπος. Κανονικά θα έπρεπε, αν είχαμε τα πλοία του Γαλαξιδίου, τότε οπωσδήποτε θα είχε καταληφθεί η Ναύπακτος και το Ρίο και τα Αντίριο και θα είχε βοηθηθεί η Πάτρα. Ωστόσο, με το ξεκίνημα της Επανάστασης, Σεπτέμβρη του 1921, μέσα από περιστάσεις, τι να πει κανείς, πολύ θλιβερές, οι Οθωμανοί όχι απλώς κατέλαβαν το Γαλαξίδι, αλλά το κατέλαβαν με ένα τμήμα του στόλου του μέσα στο λιμάνι. Δηλαδή, όχι απλώς εξόντωσαν το Γαλαξίδι, αλλά κατέλαβαν και πλοία που ήταν στο λιμάνι, τα οποία έγιναν Οθωμανικά πλοία, όπως ξέρετε, και τα πλοία αυτά επέστρεψαν του νικηφόρου Οθωμανικού στρατού, επέστρεψαν στην Κωνσταντινούπολη με τους γαλαξιδιώτες κρεμασμένους από τα κατάρτια, με τέτοιο τρόπο που να πεθάνουν περίπου 12 μέρες μετά, πάνω στο κατάρτι. Δεν τους κρέμασαν από το λαιμό, τους κρέμασαν έτσι ώστε να πεθάνουν αργά-αργά. Και όταν φτάσουν στην Κωνσταντινούπολη, ακόμη να είναι προς το τέλος τους, για να φανεί η μεγάλη νίκη των Οθωμανών. Έτσι χάθηκε το Γαλαξίδι, δεν υπάρχει στο χάρτη, δεν υπάρχει ο στόλος του στο χάρτη και δεν υπάρχει η βοήθεια που θα μπορούσε να είναι στη δυτική στερεά. Επομένως, για να
έρθει ο Στόλος να βοηθήσει, έπρεπε να κάνει το γύρο της Πελοποννήσου και να έρθει να βοηθήσει την Πάτρα και το Μεσολόγγι, ενώ ταυτοχρόνως υπήρχαν υποχρεώσεις και αγωνίες προς την θάλασσα. Είναι και αυτό μέσα σε αυτά που πρέπει να σκεφτούμε για το τι έφτεξε για όλη αυτή την ιστορία. Αλλά κυρίως έφτεξαν οι ανοριμότητες του αγώνα και οι φέρπουσες προσπάθειες ελέγχου του αγώνα από διάφορες προσωπικότητες Α και ομάδες πληθυσμού Β. Σε αυτό συμβαίνει το εξής. Όταν σας έλεγα πριν ότι ο Ανδρέας Ζαΐμης και ο Ανδρέας Λόντος εξελίχθηκαν σε μεγάλους πολεμιστές, όμως όταν ξεκινάει η Επανάσταση δεν ήξεραν ούτε αυτοί ούτε οι άλλοι από πόλεμο. Και προσπάθησαν τα πράγματα, είχαν κύρος. Ο Παπαδιαμαντόπουλος, εδώ πέρα μιλάω με την πόλη του Παπαδιαμαντόπουλου, με συγχωρείτε, αισθάνομαι την ανάγκη να... Παπαδιαμαντόπουλος δεν το συζητούμε. Δεν έχει τόσο πολύ αναγνωριστεί. Δεν το συζητάμε. Ο Παπαδιαμαντόπουλος είναι, αισθάνομαι την ανάγκη να σταθώ προσοχή δηλαδή. Μια εντυπωσιακή προσωπικότητα αυτής της πόλης, ίσως ο πλουσιότερος άνθρωπος αυτής της πόλης, θερμό μέλος της φιλικής εταιρείας, ένας άνθρωπος που από την αρχή μέχρι το τέλος τα έδωσε όλα, δεν εντούμινε τίποτα απολύτως. Μετήχε σε όλες τις εθνοσυνελεύσεις βοηθώντας στην κατεύθυνση της απάλυνσης της παλαβομάρας της σύγκρουσης, γιατί έχουμε μια ειδονίστη σύγκρουση, δεν είμαστε απλώς συγκρουσιακοί, είμαστε ειδονικά συγκρουσιακοί. Δηλαδή πόσο αυτοκτονικός μπορεί να είναι κάποιος, λέω τώρα, τα ξέρουν όλοι, και εσείς και εγώ. Και εσείς και εγώ είμαστε ειδονικά συγκρουσιακοί, δηλαδή πόσο πια, πόσο, τόσο. Θέλω να πω, ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος ήξερε να διοικεί, έχει σημασία. Γιατί ήταν οι έμποροι τόσο πολύ στη φιλική εταιρεία? Ο έμπορος ξέρει να διοικεί. Δεν είναι απλό να διοικείς. Άμα με βάλεις εμένα να διοικήσω, χάθηκε. Δεν ξέρω να διοικώ. Το να διοικείς είναι ολόκληρη ιστορία. Θέλει ικανότητες σε πολλά πεδία. Οι έμποροι ξέρουν, μάλιστα οι έμποροι του επίπεδου του Παπαδιαμαντόπουλου φυσικά. Και προσέξτε, τι ξέρει άλλο έμπορος, έχει σημασία. Ότι ξεκινάς τη μέρα σου περιμένοντας ότι μπορεί και να μην πάει καλά. Στον έμπορο ποτέ δεν είναι βέβαιο ότι η μέρα θα πάει καλά. Ο κάθε έμπορος περιμένει ότι μπορεί να του συμβεί και το ανάποδο και να είναι έτοιμος να το επιλύσει αυτό το ανάποδο. Έχει σημασία. Σε αυτόν τον αγώνα χρειαζόταν και ο έμπορος, σαν τον Παπαδιαμαντόπουλο. Χρειαζόταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, άνθρωποι σαν τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, όλοι χρειαζόταν. Και αυτοί θα έπρεπε να συντονιστούν μεταξύ τους για να γίνει το θαύμα. Δεν συντονίστηκαν. Δεν συντονίστηκαν γιατί ο καθένας επιδίωκε εξ αρχής τον έλεγχο των πραγμάτων. Και τελικά η Επανάσταση προτίμησε να χάσει την Πάτρα μέσα από αυτές τις προτεραιότητες που κάθε φορά η κάθε ομάδα έδινε στην πραγματικότητα, υποσκάπτοντας τον ίδιο της τον εαυτό. Και ο ίδιος ο Κολοκοτρώνης, θα ξέρετε ότι όταν έδωσε προτεραιότητα στην κατάληψη της Τρίπολιτσάς, όταν ξεκίνησε η Επανάσταση και υπήρξαν κάποιες πρώτες νίκες και υπήρξε ένας ενθουσιασμός και να το Βαλτέτσι, υπήρξαν δύο θεωρίες στρατηγικής. Η μία έλεγε πρέπει να καταλάβουμε τα παραλιακά κάστρα. Πρώτα πρέπει να καταληφθούν τα παραλιακά κάστρα και μετά να χτυπήσουμε το κέντρο της Πελοποννήσου, διότι θα είναι εξοδοντιασμένο το κέντρο της Πελοποννήσου. Αν θα ελέγξουμε τα παραλιακά κάστρα, δεν θα μπορεί ο Οθωμανικός στρατός να έρχεται και να φέρνει ενισχύσεις, και η αντίθετη άποψη ήταν του Κολοκοτρώνη, να χτυπήσουμε πρώτα την Τρίπολη, που είναι η καρδιά της διοίκησης, και μετά τα κάστρα. Έγινε αυτό, χτυπήθηκε πρώτα η Τρίπολη, δεν δόθηκε η πρέπουσα έμφαση στα κάστρα και αυτό έπαιξε δεινό ρόλο στην Επανάσταση του 1921. Φυσικό και το αντίστροφο μπορούσε να, δεν λέω ότι ήταν
χειρότερο ή καλύτερο, αλλά αυτό έγινε. Τα κάστρα δεν μπορέσαμε να τα ελέγξουμε. Και πρέπει να σας πω κάτι στο σημείο αυτό, που δεν θυμάμαι, κύριε Τόμπερε, το βιβλίο σας το διάβασα όταν το γράψατε, ομολογώ, και είναι τώρα λίγος χρόνος, έχουν περάσει λόγω του COVID, αυτό αν το αναφέρετε. Κοιτάξτε να δείτε, ο Κολοκοτρώνης ήταν λαϊκός άνθρωπος. Ήταν λαϊκός άνθρωπος. Και ήξερε ότι για να μπει ο μέσος χωρικός στον αγώνα πρέπει να γλυκαθεί από λαιλασίες. Και ο μέσος χωρικός, όχι αυτός ο οποίος είναι συνειδητοποιημένος, ο μέσος χωρικός. Δεν θα βγαινε πέρα η επανάσταση αυτή αν δεν έμπαιναν οι χωρικοί σε αυτόν τον αγώνα. Ποιος θα πολεμούσε? Έπρεπε να μπουν οι χωρικοί. Κάποιοι ήταν συνειδητοποιημένοι, κάποιοι ήταν έτοιμοι για το μεγάλο και το ανιδιοτελές. Περισσότεροι άνθρωποι ήξεραν τη μικρή τους γωνίτσα εκεί πέρα. Και υπήρχε μια παράδοση λαιλασιών σε όλη την Βαλκανική, δεν ήταν καινούριο, ήταν θεμιτό το να λαιλατείς, οπότε για πολλούς, τι γίνεται, κάποια φασαρία. Το γράφει και ο Παλαιόν Πατρών στα απομνημονεύματά του, ότι το μόνο το οποίο επιθυμούσε ο όχλος ήταν η λαιλασία. Ο Κολοκοτρώνης γιατί σκέφτηκε την Τρίπολη? Για 1000 λόγους, που είναι πολύ σημαντικοί, γιατί ήταν η κεντρική διοίκηση, εκεί ήταν η καρδιά του μηχανισμού. Προσέξτε να δείτε, τι άλλο όμως ήταν. Καθώς οι Έλληνες όταν ξεκίνησαν τον αγώνα τους χτύπησαν τις περιοχές των Τούρκων και νίκησαν αρκετές περιοχές και κάστρα μικρότερα και πήραν και τη Μονεβασιά, θέλω να πω, όσοι Τούρκοι πρόλαβαν να σωθούν από αυτά τα κάστρα πήγαν στην Τρίπολη. Την ώρα που θα πολιορκούνταν η Τρίπολη, δεν πολιορκούνταν οι Τούρκοι της Τρίπολης. Στην ουσία πολιορκούνταν οι Τούρκοι σχεδόν όλου του Μοριά. Γιατί είχαν τρέξει να σωθούν και εσείς και εγώ. Αν πάμε τώρα, αν βάλουμε το μυαλό μας στη θέση τους, σου λέει, εδώ ξεκίνησε κάτι μεγάλο, θα γίνει μεγάλο κακό. Πού θα νιώσω πιο ασφαλής? Άμα πάω εκεί που είναι η διοίκηση έχει αστυνομία, έχει στρατό ολόγυρα, έχει και ένα κάστρο εκεί πέρα, η Τρίπολη έχει ένα κάστρο. Όχι πολύ σπουδαίο, αλλά είχε, θα σωθώ. Υπολογίζεται ότι ήταν περίπου 40.000 άνθρωποι μέσα στην Τρίπολη την ώρα που θα γινόταν η επίθεση. Κρατήστε αυτό που σας λέω. Ο καθένας όταν φεύγει από το σπίτι του, έφυγαν οι άνθρωποι αυτοί από το σπίτι του, σωστά? Τι θα πάρεις? Θα πάρεις όλα σου τα τιμαλφή, σωστά? Ό,τι μπορείς να πάρεις θα πάρεις. Δεν θα φύγεις από το σπίτι σου έτσι. Φανταστείτε τον εαυτό σας, σας λέει κάποιος, αύριο θα βομβαρδιστεί η Πάτρα, πρέπει να φύγετε, σωστά? Τι θα κάνετε? Θα πάτε στο σπίτι και ό,τι προλαβαίνετε θα τα βάλετε κάπου να φύγετε. Η τιμαλφή συνήθως, που είναι πράγματα που μπορείς να μεταφέρεις. Θα πάρεις τα έπιπλα. Λοιπόν, τα τιμαλφή και τα χρήματα, σωστά? Επομένως, οι Τούρκοι είναι μέσα στην Τρίπολη και είναι και πλούσιοι. Οι Τούρκοι της Πελοποννήσου θεωρούνταν πλούσιοι. Επομένως, μέσα στην Τρίπολη είναι ο πλούτος της Πελοποννήσου. Τότε είχε έρθει, δεν ξέρω αν ξέρετε, αυτός που όρισε, δεν ξεχνώ ότι μιλάμε για την Πάτρα, αλλά έχει σημασία. Αυτός ο οποίος ορίστηκε να είναι ο επικεφαλής της επίθεσης στην Τρίπολη ήταν ο Δημήτριος Υψηλάντης. Ο αδελφός του Αλέξανδρου Υψηλάντη, ο οποίος είχε έρθει αυτονόητα ως αρχηγός όλων των Ελλήνων. Νομίζει ότι είναι ο πρίγκιπας, μάλιστα όλοι τον έλεγαν πρίγκιπα. Και αυτός τοποθετείται έξω από την Τρίπολη που είχε ήδη αρχίσει την πολιορκία και πάει και ο Δημήτριος Υψηλάντης και λέει, κύριοι, τώρα εγώ διοικώ, θα ακούσετε τις οδηγίες μου. Και έβγαλε καταπληκτικούς λόγους ο Δημήτριος Υψηλάντης. Τους έχουμε. Απευθύνθηκε στα... Δεν ήταν στρατεύματα ακριβώς, ήταν διάφοροι άνθρωποι που είχαν έρθει από παντού, δεν ήταν Έχετε παρατηρήσει, λέμε ποτέ ο ελληνικός στρατός, όταν μιλούμε για την Επανάσταση του 1921, δεν χρησιμοποιούμε τον όρο στρατός, γιατί δεν δημιουργήθηκε τακτικός στρατός, παρά εκτάκτος και όλη την ώρα δεν υπήρχε. Στρατεύματα λέμε, τα ελληνικά στρατεύματα, γιατί ήταν διάφορες ομάδες, μπουλούκια. Μπουλούκια. Η Ελληνική Επανάσταση βγήκε πέρα με κλεφτοπόλεμο. Δηλαδή με αυτό που λέγεται μπουλούκι. Μπουλούκι. Το μπουλούκι του Νίκου, το μπουλούκι του Κίτσου, το μπουλούκι του Θοδωρή, το μπουλούκι. Ο καθένας έχει το μπουλούκι του, δηλαδή την ομάδα του. Κλεφτοπόλεμος. Δεν κακό. Λέω. Απλώς δεν είναι συντονισμένος στρατός. Δεν είναι συντονισμένος στρατός. Γιατί ο καθένας έχει τον καπετάνιο του. Σωστά? Μάλιστα.
Και έρχεται ο Δημήτριος Υψηλάντης σαν να είναι και έπρεπε να αποκτήσει η Επανάσταση ένα κεντρικό πρόσωπο διοίκησης. Οι φιλέλληνες που είχαν έρθει στην Ελληνική Επανάσταση είπαν πώς μπορεί να βγει πέρα ένας πόλεμος χωρίς ένα κεντρικό αρχηγό. Αυτή η Επανάσταση δεν απέκτησε έναν κεντρικό αρχηγό ποτέ. Πραγματικά υπήρχε Θεός, δηλαδή δεν... Διαβάζεις την Ελληνική Επανάσταση και λες πώς βγήκε πέρα αυτή η ιστορία. Πώς βγήκε πέρα αυτή η ιστορία. Με πολύ αίμα, με πολύ πείσμα, αλλά και πολύ παλαβομάρα και σουρεαλισμό. Σουρεαλισμό. Λοιπόν, έρχεται ο Δημήτριος Υψηλάντης και μιλάει σε αυτό το συνοθήλευμα που είναι εκεί και λέει «Έλληνες, ήρθαμε εδώ, απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, να υπερασπιστούμε την ομορφιά της ιστορίας μας. Δεν θα σκοτώσουμε ποτέ κανέναν, μόνο μαχητές θα, στη σύγκρουση μόνον ενόπλους σκοτώνουμε. Τους αμάχους δεν τους ακουμπούμε και φυσικά δεν λαιλατούμε και ό,τι λαιλατούμε αυτό να πηγαίνει στο Εθνικό Ταμείο, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα Εθνικό Ταμείο για να βγει πέρα η Επανάσταση. Από αυτό που θα έρθει στην κατοχή σας υπήρχε συζήτηση. Το 50%, το 30% να αποδοθεί στο έθνος και να κρατήσετε τα υπόλοιπα. Ουδής έδωσε τίποτα. Ναι. Ελάχιστοι. Και μόνο κάποιοι φιλέλληνες που πολεμούσαν, οι οποίοι τα έδωσαν όλα. Ναι. Εν πάση περιπτώσει. Γιατί σας τα λέω αυτό, θέλω να σας πω κάτι. Αν είχε τηρηθεί μια συμφωνία που είχε γίνει πριν από την επίθεση στην Τριπολιτσά, παραμερίζω όλα τα άλλα, ότι θα δοθεί το 30, το 50% των τιμαλφών και των χρημάτων που θα έπεφτε στα χέρια των Ελλήνων στο Εθνικό Ταμείο, δεν θα χρειαζόμασταν το δάνειο από την Αγγλία. Να επαναλάβω, δεν θα χρειαζόμασταν το δάνειο από την Αγγλία. Ήταν μεγάλα ποσά, τα οποία τα πήρε ο καθένας και υπήρχαν καταπληκτικές περιγραφές ότι τα κοτέτσια της Πελοποννήσου γέμισαν με τη μαλφή, γιατί μόλις πήραν την Τριπολιτσά, φύγανε οι χωρικοί, πήγαν στα χωριά τους και οι άνθρωποι τα βάλανε σε κοτέτσια, ξέρετε, που δεν υπήρχαν τότε τράπεζες, τα βάζες κάτω από στο μαντρί και τα λοιπά. Και αντί να υπάρχει το Εθνικό Ταμείο. Η δεύτερη πόλη που ήταν αξιόλογη για λαιλασία ήταν η Πάτρα. Μετά την Τρίπολη. Γιατί στην Πάτρα είχαν συγκεντρωθεί άτομα από τη Δυτική Στερεά. Οι Μεθόνοι και οι Κορώνοι δεν είχαν μεγάλους τουρκικούς πληθυσμούς. Η Πάτρα είχε μεγαλύτερο τουρκικό πληθυσμό. Είχαν σειρεύσει στην Πάτρα επειδή ήταν ασφαλέστερο σημείο απέναντι από το Ρίο και το Αντίριο, που επίσης ήταν στα χέρια των Τούρκων, και η Ναύπακτος ήταν στα χέρια των Τούρκων και το Γαλαξίδι ήταν ξεδοντιασμένο, ήταν τελειωμένο. Επομένως υπήρχε... Η δεύτερη φαντασίωση είναι να λαιλατίσω την Πάτρα. Και αυτό το πληρώσαμε, αν θέλετε, μέσα στην ακαταστασία των πραγμάτων. Και να σας πω, για να καταλάβουμε συμπεριφορές, γιατί ουδής είναι χειρών, τέλος πάντων, καθαρών απολύτως. Εν πάση περιπτώσει, πόλεμος είναι, μην καθόμαστε τώρα εμείς. Κοιτάξτε να δείτε. Όπως λέχθηκε και από τον κύριο Τόμπρο, στη διάρκεια της πολιορκίας της Τρυπόλεως, η οποία θα μπορούσε να έχει τελειώσει σε 10 μέρες, πήρε πάνω από 3 μήνες. Άνευ λόγου, γιατί ο καθένας περίμενε πώς θα μπει καλύτερα για να πάρει τα... Εν πάση περιπτώσει, η ελληνική κυβέρνηση έχει αναθέσει στον Δημήτριο Υψηλάντη την πολιορκία της, όπως είπαμε, της Τρυπόλεως. Και ο Δημήτριος Υψηλάντης δηλαδή έχει πάρει τη θέση που ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης περίμενε ότι θα πάρει. Να είναι εκείνος επικεφαλής, σωστά. Ο Δημήτριος Υψηλάντης, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει το χαρακτήρα του, αυτός ήταν ένας πολύ αφελής άνθρωπος. Και ήταν ανιδιοτελής, το έδειξε μέχρι τέλους τη ζωή του, δηλαδή ήταν ένας ανιδιοτελής άνθρωπος, είχε έρθει για να διοικήσει και ό,τι του έλεγες το πίστευε. Δεν καταλάβαινε, είχε έρθει
σε μια κατάσταση όπου ο καθένας άλλα έλεγε και άλλα εννοούσε και αυτός δεν. Και ο Κολοκοτρώνης του λέει, υψηλότατε, χρειάζεστε επιγόντως να φύγετε στην Πάτρα και στην Κόρινθον, διότι εκεί χρειάζεστε, το έθνος εκεί σας χρειάζεται. Όλοι τι λέτε? Να πάω βεβαίως, αφού το έθνος μου χρειάζεται εκεί. Και μόλις έφυγε ο Δημήτριος Υψηλάτος, ορμούνε και καταλαμβάνουν την Τρίπολη, κάνοντας αυτά όσα γνωρίζουμε. Θέλω να πω, ήταν καταστάσεις που έδειχναν τι θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια και ότι θα παιχθεί πολύ σκληρό παιχνίδι μεταξύ των διεκδικητών της εξουσίας. Κοιτάξτε, δεν είναι κακό να υπάρξει κάποιος ο οποίος να πάρει την εξουσία. Πρέπει κάποιος να πάρει την εξουσία. Θέλω να πω, δεν συνήθως το λέμε, αλλά δεν κατέληξε πουθενά αυτή η ιστορία. Παρά τους εμφυλίους πολέμους, τελικά κανένας στη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης δεν έγινε ο αρχηγός των Ελλήνων. Οι Σέρβοι είχαν επαναστατήσει πριν τους Έλληνες, το 1804, με έναν αρχηγό, τον Καραγκεώργιεβιτς. Γεώργιε Καραγκεώργιεβιτς. Λες Γεώργιε Καραγκεώργιεβιτς και γεμίζει το στόμα σου, να πούμε. Διαβάζεις την επανάσταση των Σέρβων, η οποία ήταν σκληρότατη, πολέμησαν σκληρότατα, δεν είναι αστεία. Είχαν αρχηγό, τον Γεώργιο Καραγκεώργιεβιτς. Είχαν αρχηγό. Και από εκεί και πέρα ήταν όλα τα άλλα. Εμείς δεν είχαμε. Είχαμε υιοθετήσει ένα δημοκρατικό σύστημα, το οποίο θα μπορούσε να είναι αρχηγικό, αν ο λαός σεβόταν τους κανόνες της δημοκρατίας. Αλλά κανείς δεν σεβόταν τους κανόνες της δημοκρατίας, επομένως και εκεί δεν υπήρχε αρχηγός. Μήπως σας θυμίζει κάτι αυτό? Λέω δηλαδή, λέω. Εν πάση περιπτώσει, τόσες φορές έγινε προσπάθεια να κατεληφθεί η Πάτρα, όσες φορές πήγαινε ο Κολοκοτρώνης να την καταλάβει και θα την είχε καταλάβει, οι ισχυροί τοπικοί άρχοντες του βάζανε τρικλοποδιές, του φαίνανε κάθε δυσκολία για να μην. Όποτε οι τοπικοί άρχοντες πήγαιναν να καταλάβουν, ο Κολοκοτρώνης έβαζε τις. Επομένως, να λέμε δόξα τω Θεώ, που μέσα από πολλές διαδικασίες που δεν είναι του παρόντος, τελικά μπορέσαμε και δημιουργήσαμε αυτό το πρώτο εθνικό ανεξάρτητο κράτος. Δεν είναι μικρό αυτό το οποίο κερδίθηκε. Το 1830 δημιουργήθηκε το πρώτο εθνικό ανεξάρτητο κράτος της Ανατολικής Μεσογείου, δεν είναι λίγο. Το πρώτο τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που αποσπάται από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και γίνεται ανεξάρτητο κράτος. Και μέσα στη διαδικασία της Ελληνικής Επανάστασης υπήρξαν και πολλά άλλα, πολύ μεγάλα. Δεν είναι του χρόνου αυτού να τα πούμε. Η Πάτρα δεν έχει πολλά να μας λέει για τα μεγάλα. Η πολιορκία της Πάτρας. Αλλά άτομα από την Πάτρα έπαιξαν πολύ μεγάλο ρόλο στην Επανάσταση και σε άλλες μάχες της Επανάστασης, και αυτό δεν είναι καθόλου μικρό. Η Πάτρα είναι Πάτρα. Δεν είναι όποια και όποια πόλη. Στην πραγματικότητα, μετά την Τρίπολη, είναι στην πρώτη ζώνη των πόλεων της Ελληνικής Επανάστασης και έμεινε μέχρι τέλους στα χέρια των Οθωμανών και απελευθερώθηκε από την γαλλική αποστολή του Μεζόν. Όταν αυτός κατάφερε να... Όχι, η αλήθεια είναι ότι ήταν ξεδοντιασμένη πια η ιστορία με τον Ιμπραήμ. Κατάφερε να καταλάβει το κάστρο του Ρίο και επομένως και να χτυπήσει μετά και να καταλάβει την Πάτρα. Και να ενωθεί η Πάτρα. Στο μεταξύ είχε διαλυθεί τελείως η εκτός τυχόν πόλη της Πάτρας, γιατί σε αυτήν έμπαιναν, έβγαιναν, λαιλατούσαν, σκότωναν από το 21 μέχρι το 28. Ήταν εκτεθειμένη η πόλη, η εκτός κάστρου. Η εντός κάστρου θα φύγουν οι Τούρκοι το 28 με τη νίκη του Μεζόν. Σας χαιρετώ, χάρηκα πάρα πολύ που ήμουν μαζί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαρά μου και τιμή μου.